Το έτος 50 π.Χ. όλη η Γαλατεία, σήμερα γνωστή σαν Γαλλία, ήταν καλυμμένη με αδιαπέραστα δάση, όπου μέσα τους βασίλευε η ηρεμία, η ειρήνη και η γαλήνη. Μόνο τα πουλιά... Για ένα λεπτό. Είπα το έτος 50 π.Χ. Ωραία, ευχαριστώ. Το έτος 50 π.Χ. όλη η Γαλατεία ήταν καλυμμένη με αδιαπέραστα δάση, όπου μέσα τους βασίλευε η ηρεμία, η ειρήνη και η γαλήνη. Ο Ιούλιος Καίσαρας, μετά από μια τρομερή μάχη, κατάφερε επιτέλους να κατακτήσει τη Γαλατεία και έτσι να βάλει τη σφραγίδα του ρωμαϊκού πολιτισμού σε αυτήν την τελευταία του κατάκτηση. Ναι, όλη η Γαλατεία είχε κατακτηθεί από τους Ρωμαίους. Δηλαδή, όχι ακριβώς όλοι. Κάπου κάτω στην Αρμορίκη, ένα μικρό χωριό που ήταν περικυκλωμένο από ρωμαϊκές λεγεώνες, αντιστεκόταν ακόμα στους εισβολείς. Οι γενναίοι κάτοικοι αυτού του χωριού... Μα αλήθεια, χρειάζεται να τους συστήσω. Το χέρι ψηλά όποιος δεν τους ξέρει. Εντάξει, θα κάνω τις συστάσεις λοιπόν. Αυτό το μεγάλο καλύβι ανήκει στον αρχηγό του χωριού, τον απίθανο Μοναρχίξ. Καλή μου! Σε παρακαλώ, αγάπη μου, εγώ πρέπει να ανέβω στην ασπίδα. Είμαι ο αρχηγός, καλή μου. Εγώ πάω για ψώνια. Την ασπίδα αργότερα. Κι όσο θα λείπω, γύρισε το σπίτι. Λες και ζει αγριογούρουν εδώ μέσα. Εμπρός, φύγαμε. Αυτός είναι ο Κακοφωνίξ, ο βάρδος του χωριού. Ο κόσμος δεν εκτιμά πάντα το ταλέντο του και μερικές φορές εκφράζει τα συναισθήματά του με ένα λεπτό και ευαίσθητο τρόπο. Να και ο Ιντεφίξ, η μασκότ του χωριού και ο καλύτερος φίλος του Οβελίξ του παραδοτή Μενίρ. Ιντεφίξ, φέρτα εδώ σκυλάκι μου. Τον μαθαίνω να φέρνει Μενίρ, Αστερίξ. Έτσι θα με βοηθάει στη δουλειά μου. Ξέρεις, Οβελίξ, δεν είναι ότι θεωρώ τον Ιντεφίξ χάζο. Μερικές φορές όμως σκέφτομαι ότι είναι πολύ μικρός για να κουβαλάει Μενίρ. Η φωνή της λογικής που μόλις ακούσατε ανήκει στο γνωστό Αστερίξ, τον καλύτερο πολεμιστή του χωριού. Οι περιπέτειές του πωλούνται σε όλα τα βιβλιοπωλεία, μεταφράστηκαν σε όλες τις γλώσσες. Σαλούτ! Guten Tag! Hallo! Hi! Ονιτσάουα! Λάουτσε! Καβαλάκο! Μαρινές! Και κυρίκου! Όμως θα ρωτήσετε πώς κατάφερε αυτό το μικρό χωριό με τόσους λίγους πολεμιστές να αντισταθεί στους πανίσχυρους Ρωμαίους εισβολείς. Απάντηση: εξαιτίας του μαγικού φίλτρου που έφτιαχνε ο Δρυίδης ο Πανοραμίξ και που έδινε υπεράνθρωπες δυνάμεις σε όποιον ήταν τυχερός να το κλείνει. Όχι, Οβελίξ, όχι. Το φίλτρο έχει μόνιμα αποτελέσματα πάνω σου. Ξέρεις ότι έπεσε στη χύτρα όταν ήσουν μωρό. Έπεσε στη χύτρα όταν ήσουν μωρό. Μπλα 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 μπλα. Α, Ρωμαίοι! Εκατόνταρχε, για ποιο λόγο να επιτεθούμε και πάλι? Ξέρεις τι θα μας κάνουν αυτοί οι γαλάτες? Αυτοί σίγουρα δεν είναι άνθρωποι. Μπορεί, αλλά έτσι μας διέταξε ο Καίσαρας. Ποιος ξέρει, ίσως αυτή τη φορά να είναι διαφορετικά. Προσέξτε την πύλη! Αφήστε τους σε μένα! Αφήστε τους σε μένα! Αφήστε τους! Επίθεση!
πέρα και μόλις. Ορμάτε τους, φάτε τους στα σκυλιά. Καταταγείτε μας έλεγαν. Θα γίνετε άντρες μας έλεγαν. Βέβαια. Τελικά δεν ήταν και τόσο διαφορετικά έτσι, εκατόνταρχε. Αυτοί δεν ήταν. Ξέρω ένα πολύ καλό ανέκδοτο. Πώς τε quittem sendet ατρακούρα. Καλά. Αυτοί οι γαλάτες θα κάνουν τα λατινικά νεκρή γλώσσα. Αυτοί οι γαλάτες δεν είναι άνθρωποι, εκατόνταρχε. Δεν είναι άνθρωποι. Έχεις δίκιο. Δεν είναι άνθρωποι. Οι συνηθισμένοι θνητοί δεν θα τις στέκονταν έτσι. Σας το είπα. Πρέπει να είναι θεοί. Δεν έχουμε ελπίδα να τους νικήσουμε. Πάω στη Ρώμη να το πω στον Καίσαρα. Οι θεοί είναι εναντίον μας. Είναι θεοί? Αυτοί οι τρελοί γαλάτες χωρικοί είναι θεοί? Πολύ αστείο! Μα Καίσαρα, πρέπει να παραδεχτούμε πως αυτοί οι γαλάτες χωρικοί αντιστέκονται στο στρατό μας. Κατά τη γνώμη μου, ήρθε η ώρα να υιοθετήσουμε μια ρεαλιστική προσέγγιση για την κατάσταση. Αν οι θεοί είναι εναντίον μας, τη βάψαμε. Ύστερα από μια προσεκτική και λεπτομερή εξέταση των γεγονότων και στοιχείων και μετά από πολλή σκέψη, έβγαλα ένα μοναδικό συμπέρασμα. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τους θεούς. Ας υποθέσουμε ότι κοιτάμε την καλή πλευρά του θέματος, να έχουμε δηλαδή να κάνουμε με μη θεούς. Ακόμα όμως και αυτό είναι πολύ δυσάρεστο για εμάς. Για παράδειγμα, ο Ηρακλής. Θέλει κανείς να αντιμετωπίσει τον Ηρακλή? Τον Ηρακλή! Θεοί και οι μη θεοί! Εγώ, ο Καίσαρας, θα δείξω σε όλους εσάς τους δειλούς συμβούλους πως εκείνη η ανόητη είναι θνητή. Βρουτέ, σταμάτα να παίζεις με το μαχαίρι, θα κόψεις κανένα χέρι. Πώς όμως θα μας δείξεις ότι αυτοί οι γαλάτες δεν είναι τελικά θεοί, Καίσαρα? Πρώτα θα τους επισκεφτώ εγώ ο ίδιος και θα τους βάλω σε δοκιμασίες που μόνο οι θεοί μπορούν να καταφέρουν. Και αν είναι πράγματι θεοί, θα παραδοθώ. Αν είναι όμως απλοί άνθρωποι, απλοί συνηθισμένοι άνθρωποι, θα πρέπει να αντιμετωπίσουν την οργή του Καίσαρα και ματωθία. Σας λέω ότι στο τέλος θα καταλήξουν μέσα στα λιοντάρια της αρένας. Να ετοιμαστεί η άμαξα και η συνοδεία. Νομίζω πως άκουσα το κουδούνι, καλή μου. Πας να δεις ποιος είναι. Ο Ιούλιος Καίσαρας είναι έξω και σε θέλει. Ο Ιούλιος Καίσαρας. Ο Ιούλιος Καίσαρας. Αυτοπροσώπος. Μάλιστα. Πετσέτε και τα πόδια. Τα παπούτσια μου. Ειδοποίησε τους όλους Αστερίξ. Πού πήγαν αυτοί που σηκώνουν την ασπίδα? Ναι, έρχομαι. Αφήστε τους σε μένα, αφήστε τους σε μένα. Ηρέμησε, ο Βέλιξ, άσε τον αρχηγό να μιλήσει. Αβε, αρχηγέ του χωριού. Γεια σου, Καίσαρα. Τι κάνεις εδώ? Ήρθα να σου κάνω μια πρόταση. Η αντίστασή σας εναντίον μου κάνει κακό στη φήμη μου. Στη Ρώμη όλοι γελάνε μαζί μου. Λένε πως μια χούφτα ανόητων χωρικών αντιστέκεται στο ρωμαϊκό στρατό. Ναι, πρόσεχε τα λόγια σου, μάτω του τατή, γιατί αλλιώς στα... Λένε πως είσαστε θεοί. Εμείς θεοί? Εμείς θεοί? Ναι, θεοί. Και αν είναι έτσι, τότε θα παραδεχθώ την ήττα μου. Αν είστε απλοί άνθρωποι, τότε θα πρέπει να υποταχτείτε στη δύναμή μου και να δεχτείτε τους νόμους μου. Και με ποιο τρόπο εγώ και οι φίλοι μου θα αποδείξουμε ότι είμαστε πραγματικά θεοί ή όχι? Αλήθεια, έχετε ποτέ ακούσει για τον Ηρακλή? Α, τον Ηρακλή, το μανάβι. Όχι, όχι. Τον ημίθεο. Έκανε 12 δύσκολους άθλους και οι θεοί τον δέχτηκαν στον Όλυμπο όταν είδαν ότι έπρεπε να είναι κοντά τους. Αυτοί οι 12 άθλοι ποιοι ήταν? Έπνιξε το λιοντάρι της Νεμαίας, σκότωσε τη Λερναία Ύδρα, έπιασε τον κάπρο του Ερήμανθου, κυνήγησε το ελάφι της Αρτέμιδας, σκότωσε τις τυμφαλίδες Όρνηθες, γράμμασε τον ταύρο της Κρήτης, σκότωσε το Διομήδη, κατέκτησε τις Αμαζόνες, καθάρισε τους τάβλους του Αυγία, σκότωσε το Γυριώνη, έκλεψε τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων και ελευθέρωσε το Θησέα από τον Άδη.
Και θέλεις να τα κάνουμε εμείς όλα αυτά για να αποδείξουμε αν είμαστε θεοί ή όχι? Όχι, όχι ακριβώς. Αυτά είναι ξεπερασμένα. Με τη βοήθεια των συμβούλων μου σκέφτηκα νέους άθλους για σας. Μόνον οι θεοί θα μπορούσαν να καταφέρουν αυτούς τους άθλους. Αν πετύχετε, θα παραδεχτώ ότι ιτήθηκα. Αν όμως αποτύχετε έστω και σε έναν, τότε πρέπει να παραδοθείτε. Είμαστε σύμφωνοι? Ωραία, σύμφωνοι και παρασύμφωνοι. Ωραία. Θα έχετε έναν επόπτη, Γάιος Μικρούλιους. Ο Γάιος Μικρούλιους θα είναι ο οδηγός σας και θα επιβλέπει ώστε οι άθλοι να γίνονται δίκαια. Είναι ο πιο έμπιστος και πιο ειλικρινής άνθρωπος. Λοιπόν, αν πετύχετε, η Ρώμη θα παραδοθεί. Αν αποτύχετε έστω και σε έναν άθλο, τότε θα γίνετε σκλάβοι της Ρώμης. Εντάξει, το εμπεδώσαμε. Πάμε! Στο καλό. Αχ, ανόητοι άνθρωποι! Μα πιστεύετε ότι ο Κέσσαρας θα παραδοθεί και ότι θα γίνετε αφέντες της Ρώμης? Τώρα που το σκέφτομαι, ίσως παρασυρθήκαμε λίγο. Το μαγικό σου φίλτρο θα μας βοηθήσει, Δρίδη. Βέβαια. Θα διασκεδάσουμε πολύ μάτων του Τάτι. Πάρα πολύ. Ο Αστερίξ είναι ο πιο έξυπνος άντρας του χωριού και ο Οβελίξ ο πιο δυνατός. Γι' αυτό εσείς οι δύο είστε οι μόνοι που ίσως πετύχετε. Ας σας βοηθήσει ο Τουτατής. Ορίστε ένα φλασκί γεμάτο μαγικό φίλτρο, Αστερίξ. Να το χρησιμοποιήσεις σοφά. Σίγουρα θα σου χρειαστεί. Και βέβαια θα σου χρειαστεί. Λοιπόν, θα φύγουμε. Φύγαμε! Τι περίεργο, πώς δεν εμφανίστηκε ο Βάρδος για να τραγουδήσει? Ωραία. Ξεκινάμε για τον πρώτο άθλο. Ακολουθήστε με παρακαλώ. Αυτός είναι ο Άσβεστος, μόλις γύρισε από το μαραθώνιο. Είναι πρωταθλητής δρομέας στους Ολυμπιακούς. Τρέχει πιο γρήγορα από άλογο, πιο γρήγορα από τον άνεμο που περνάει μέσα από τα δέντρα. Ένας από εσάς πρέπει να τον νικήσει σε έναν αγώνα. Κάντο εσύ, Αστερίξ. Είσαι πολύ πιο γρήγορος από μένα. Είσαι πιο γρήγορος και από ένα άλογο που τρέχει ανάμεσα στα δέντρα. Εντάξει. Θα σας περιμένουμε στην άλλη μεριά του δάσους, ακριβώς στο τέρμα. Πάρτε θέσεις και μόλις η άμμος της κλεψίδρας τελειώσει, ξεκινήστε. Για πες μου, είσαι στα αλήθεια Ολυμπιονίκης. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε κι εμείς αθλητές στο χωριό μας. Δεν είναι όμως τόσο συναρπαστικό αφού πίνουμε όλοι μαγικό φίλτρο. Ακούς πως σου μιλάω? Ωραία, έλεγα ότι δεν είναι πολύ συναρπαστικό γιατί όλοι φτάνουμε στο τέρμα μαζί και πρέπει να τραβήξουμε κλήρο για το ποιος θα είναι ο νικητής. Εγώ πάντως δεν χρειάζεται να πιω μαγικό φίλτρο γιατί ήμουν πάντα πολύ γρήγορος. Βλέπω δεν μιλάς και πολύ, έτσι. Περίμενε με! Καλύτερα να πιω λίγο από το μαγικό φίλτρο. Κινδυνεύει το μέλλον του χωριού. Γεια σου και πάλι! Καθόλου κακή αρχή θα έλεγα. Παραλίγο να που τη φέρεις. Καθυστέρησα λίγο στο δάσος γιατί σταμάτησα για να μαζέψω μανιτάρια. Βλέπεις? Μ' αρέσει να μαζεύω και λουλούδια. Κοίτα, δεν είναι όμορφα? Αν σ' αρέσουν τα μήλα, ξέρω ένα μέρος που έχει πολύ ωραίες μιλιές. Κοίτα,
Του πηγαίνει πολύ η κόκκινη μυτούλα. Ο πρώτος άθλος αστεύτηκε με επιτυχία, θα έλεγα. Και τώρα πάμε για το δεύτερο. Ο Βέρσης ο Πέρσης είναι ο πιο καλός ακοντιστής που υπάρχει στον κόσμο. Το ακόντιο του περνάει από θάλασσες και ωκεανούς. Αυτός είναι ο δεύτερος άθλος σας. Να ρίξετε το ακόντιο πιο μακριά από τον Βέρσης. Πόλεμος! Το δώρη του πολέμου! Είναι η σειρά μου τώρα, Άστεριξ. Άσε με. Εντάξει, αλλά ρίξ' το όσο πιο μακριά μπορείς. Και βέβαια, κοίτα. Επιτυχής και ο δεύτερος άθλος. Πάμε για τον επόμενο. Πρέπει να παλέψετε με τον Σίλιντρικ το Γερμανό. Κανένας παλαιστής ή μονομάχος δεν τον έχει νικήσει. Ο Σίλιντρικ ο Γερμανός θα έρθει από εκεί. Περιμένετε τον εδώ. Κοίτα το μέγεθος της πόρτας. Θα είναι μεγάλος αυτός ο Σίλιντρικ. Έτσι μ' αρέσουν μεγάλοι και δυνατοί. Αυτός είναι ο Σίλιντρικ ο Γερμανός. Μα δεν είναι καθόλου μεγάλος. Εμένα μ' αρέσουν οι μεγάλοι. Γιατί δεν του δίνουμε λίγο μαγικό φίλτρο? Καλημέρα. Ποιος από εσάς τους δύο είναι πρώτος ή θα έρθετε και δύο μαζί? Θα πάω πρώτος και θα τον νικήσω αμέσως για να πάμε στον επόμενο άθλο. Εντάξει, αλλά πρόσεχε, κάτι πονηρό υπάρχει. Περίεργα ρούχα φοράει. Τα ρούχα δεν κάνουν το δρύδι. Ώστε πρώτος είναι ο χοντρός. Δεν είμαι χοντρός. Πολύ καλά. Ο χοντρός πρώτα. Άκου να σου πω. Κοίτα! Τι τρομερός τρόπος πάλης. Ποτέ μου δεν είδα κάτι τέτοιο. Γεια, το έμαθα στα ταξίδια μου. Ταξίδεψα πάρα πολύ μακριά. Θα προσπαθήσεις, γεια? Ναι, σίγουρα. Είναι εύκολο. Χρησιμοποιείς την ίδια δύναμη του αντιπάλου για να τον ρίξεις. Όσο πιο δυνατός είναι, καλύτερα για σένα. Αχ, εύκολο. Το λες αυτό γιατί είσαι δυνατός. Nein, λόγω τιμής. Δοκίμασε εσύ. Πιάσε το χέρι μου. Βάλε το πόδι σου στο στομάχι μου και μετά σπρώξε προς τα πίσω. Γεια, good, πολύ καλό, sehr gut, μπράβο, πιο δυνατά, Έτσι! Γεια. That's good, το έπιασες το θέμα. Πιο δυνατά, γεια, that's good, Ήμουν καλός. Πολύ καλός, αλλά λιγάκι μαλακός. Nein. Ωραία, και τώρα μόλις με έχεις ρίξει κάτω, βρίσκεις την ευκαιρία και πηδάς αμέσως πάνω μου. Κοίταξε εδώ. Έτσι. Μπράβο, καλό. Κρατάς το χέρι μου έτσι και με τραβάς. Μπράβο, sehr gut, με δένεις κόμπο. Και τώρα το άλλο χέρι. Γεια. Μπράβο. Και τώρα τα πόδια.
Δεξί πόδι. Μπράβο. Wunderbar. Αριστερό πόδι. Φανταστής. Και τώρα, όπως βλέπεις, δεν μπορώ να πουληθώ καθόλου. Με νικήσατε, mein Herr. Τους πρώτους άθλους τους κατάφεραν μια χαρά. Όμως δεν αποδεικνύει τίποτα αυτό. Οι γαλάτες έχουν ακόμα δρόμο μέχρι τη Ρώμη. Μέχρι τώρα δεν έκαναν τίποτα σπουδαίο. Τώρα όμως θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τις ιέρειες του νησιού της απόλαυσης. Δεν ήξερα ότι υπήρχε αυτή η λίμνη. Υπάρχει και πρέπει να περάσετε απέναντι. Είναι ο επόμενος άθλος σας. Εγώ θα σας περιμένω στην άλλη μεριά. Φυσικά αποκλείεται να πετύχετε. Έχει μια βάρκα εκεί πέρα. Bon voyage. Αυτή η δοκιμασία είναι παιχνιδάκι. Θα φτάσουμε απέναντι στο πίτεφι. Καλύτερα να προσέχουμε όμως, ποτέ δεν ξέρεις. Η λίμνη είναι ήρεμη. Η βάρκα δεν φαίνεται να μπάζει νερό και... Τραγουδάνε καλύτερα από τον Κακοφωνίξ. Καλώς ήρθατε στο νησί της απόλαυσης. Σας περιμέναμε από εδώ. Ωραίο σπιτάκι έχετε. Ποιες είστε εσείς? Δεν έχει σημασία αυτό. Γενναίο πολεμιστή, παραδοθείτε στην απόλαυση. Από εδώ θα σας ξεναγήσουμε σε όλο το νησί μας.
τώρα που είδατε το νησί μας, το νησί από το οποίο δεν θα φύγετε ποτέ. Κάθε σας επιθυμία θα είναι διαταγή για μας. Για πάντα. Τι θα ήθελες, γενναίε πολεμιστή? Να φάω. Να φας? Φυσικά, αφού πεινάω. Η βόλτα στην εξοχή μου ανοίγει πάντα την όρεξη. Βρίσκεσαι στο νησί της απόλαυσης. Η ίδια η αρχιέρεια σε ρωτάει τι θα επιθυμούσες. Και εσύ ζητάς να φας? Μα φυσικά. Το φαγητό είναι μεγάλη απόλαυση. Και εδώ είμαστε στο νησί της απόλαυσης, σωστά? Εντάξει, θα σου φέρουμε νέκταρ και αμβροσία. Νέκταρ? Μα τι λες? Όχι, όχι. Δεν θέλω αυτά τα βαρετά πράγματα. Θέλω ένα ωραίο αγριογούρουνο. Τα αγριογούρουνα είναι πολύ νόστιμα. Το νέκταρ και η αμβροσία είναι βαρετά πράγματα, μα αυτό είναι το φαγητό των θεών. Τελικά, είστε θεοί ή όχι? Μπορεί να είμαστε θεοί, αλλά τρώμε αγριογούρουνα. Μα δεν έχουμε αγριογούρουνα σε αυτό το νησί. Τι? Δεν έχετε αγριογούρουνα και θέλετε να μείνω εδώ μαζί σας για πάντα? Θα πρέπει να τρελαθήκατε. Άντε χάσου, χοντρέ, νομίζεις πως θα σου κάνω κάτι μαγείρισα? Θα σου πλένουμε κιόλας. Θα σε δουλεύουμε. Τι άλλο? Εμπρός, δίνε του. Βέβαια θα φύγω από εδώ. Δεν έχει ούτε ένα αγριογούρουνο και τολμάνε να το λένε νησί της απόλαυσης. Σπουδαία απόλαυση. Πάμε, Αστερίξ. Δεν μας κρατάει τίποτα εδώ. Άφησε τον αυτόν. Θα σου δώσουμε απολαύσεις εισάξιες των θεών του Ολύμπου, γενναίε πολεμιστή. Αστερίξ! Ο επόμενος άθλος είναι σε εκείνο το ναό. Τι θα κάνουμε εκεί μέσα? Θα σας ζητηθεί να κοιτάξετε βαθιά μέσα στα τρομερά μάτια του Ήρης, του μεγάλου Αιγυπτίου μάγου. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, κοίταξέ με, κοίταξε στα μάτια μου. Έχεις μεταμορφωθεί σε γάτα. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, σε γάτα. Ναι, σωστά. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, τι όμορφη και χαριτωμένη γατούλα. Άντε γατούλα. Φύγε τώρα, καλή ψιψινούλα. Ο επόμενος, παρακαλώ. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, κοίτα με στα μάτια. Έχεις μεταμορφωθεί σε πουλί. Ναι, σε πουλί. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, είσαι πουλί. Το έδες αυτό? Ναι, πέτουσε πολύ χαμηλά. Μάλλον θα βρέξει. Επόμενος. Ποιοι είστε εσείς τώρα? Α, ναι, τώρα θυμήθηκα. Ποιος από τους δύο θα δοκιμάσει την δική μου θεραπεία? Κάντε γρήγορα, γιατί έχω πολλά ραντεβού. Η σειρά μου είναι. Εντάξει, έλα κάθισε εδώ, σε παρακαλώ. Είσαι έτοιμος? Αρχίζω. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, κοίταξε με, κοίταξε. Πώς το κάνεις αυτό με τα μάτια? Ησυχία. Συγκεντρώσου, σε παρακαλώ. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, κοίταξέ με στα μάτια. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, έχεις μεταμορφωθεί σε... Τι άραγε? Ένα αγριογούρνο. Εσείς οι γαλάτες λατρεύετε τα αγριογούρουνα. Ας ξαναρχίσουμε. Μα τον Όσιρη και μα τον Άπη, κοίταξε στα μάτια μου. Έχεις μεταμορφωθεί σε αγριογούρουνο. Ναι, σε αγριογούρουνο. Μπορείς να τα ανάβεις και ένα-ένα? Ησυχία, αυτό συγκεντρώνομαι. Πού είχα μείνει? Ένα αγριογούρουνο, ναι. Είσαι ένα αγριογούρουνο, άκουσες? Ένα αγριογούρουνο. Θα πρέπει να είναι πολύ χρήσιμα στο διάβασμα. Ησυχία! Αρχίζω ξανά.
Είσαι ένα αγριογούρουνο, μα τον ασόπι και τον οσάρι, μα τον μπασάρι και τον μποσάρι και το ροπάσι, μα το ροπάσι και το σύμπαρο. Μα τι λέω! Υπανέλαβε μετά από μένα. Είμαι ένα αγριογούρουνο, ένα αγριογούρουνο. Είσαι ένα αγριογούρουνο, είσαι ένα αγριογούρουνο. Πολύ σωστά. Είμαι ένα αγριογούρουνο. Αγριογούρουνο. Είμαι ένα αγριογούρουνο. Μίλησε τόσες φορές για αγριογούρουνο που με έκανε να πεινάσω. Άσε που είναι ώρα για φαγητό. Τότε είστε τυχεροί. Γιατί στην επόμενη δοκιμασία σας πρέπει να φάτε όλα τα γεύματα που θα ετοιμάσει για σας ο Μαγειρίξ, ο μεγάλος σεφ των Τιτάνων. Κανένας θνητός δεν μπόρεσε ποτέ να τελειώσει ούτε ένα από τα τεράστια πιάτα του. Εσείς όμως πρέπει να τα φάτε όλα μέχρι το τελευταίο ψίχουλο. Bon appétit. Α, επιτέλους και μια ενδιαφέρουσα δοκιμασία. Είναι η σειρά μου τώρα, εντάξει. Χωρίς αμφιβολία. Αχα, σας περίμενα κύριε. Allez, allez. Καθίστε και θα σας φέρω το πρώτο πιάτο αμέσως. Τι είναι αυτό? Είναι δική μου ανακάλυψη. Έχει το σχήμα ξύλου, αλλά φυτρώνει στο έδαφος. Δεν έχω βρει ακόμα κάποιο κατάλληλο όνομα. Η χίνα. Είναι πολύ καλές γιατί είναι παχές. Ένα ωραίο κοπάδι από γαλοπούλες για κάθε πεινασμένο λύκο. Η τιτάνια ομελέτ με 8 ντουζίνες αυγά. Και τώρα τα ψάρια. Λιχουδιά για καλοφαγάδες. Το βόδι. Δοκίμασέ το. Λιώνει στο στόμα. Η αγγελάδα. Είναι λιγότερο γευστική, αλλά πολύ πιο νοστιμίνο. Το μοσχαράκι. Βέβαια δεν είναι σωστό να χωρίσουμε την οικογένεια. Ένα βουνό χαβιάρι. Μεγάλο και νόστιμο. Και ένα κομματάκι τόστ για συνοδεία. Η Καμίλα. Αυτό θα σ' αρέσει. Έχει και ωραία γκρέμιση. Και πριν πάμε στο επόμενο πιάτο, ο ελέφαντας με τις ελιές. Τα έφαγε όλα. Ναι, τα έφαγε όλα. Δεν άφησε τίποτα στην κουζίνα. Πάνε όλα. Μου έκλεισε το μαγαζί. Μήπως είδε κανείς που πήγε ο μάγειρας? Πάνω που άνοιξε η όρεξή μου έφυγε. Ζήτω! Τι στην ευχή είναι όλα αυτά? Τι έπαθες εσύ τώρα και ντύθηκες με αυτά τα χαζαρούχα? Δεν τα βρίσκω χαζά. Αφού ετοιμάζομαι να γίνω αρχηγός της Ρώμης, έτσι δεν είναι? Αρχηγός της Ρώμης, Έλα τώρα. Κοίτα, όταν τα παιδιά περάσουν όλες τις δοκιμασίες με επιτυχία, θα φύγουμε όλοι για τη Ρώμη. Για τη Ρώμη? Στα αλήθεια πιστεύεις ότι η Ρώμη θα γίνει ποτέ γαλατική? Νομίζω ότι λογαριάζεις χωρίς τον ξενοδόχο, μικρούλι μου. Έτσι νομίζεις? Ναι. Γιατί δεν πάτε στα σπίτια σας? Πολύ σωστά, πηγαίνετε στα σπίτια σας. Αφήστε μας μόνους. Λες να μην πετύχουν? Ο Κέσαρας είναι ισχυρός. Έχει συμμαχήσει με τις σκοτεινές δυνάμεις. Μόνον οι θεοί ξέρουν σε τι κίνδυνο βρίσκονται ο Αστερίξ και ο Βελίξ και τι έχουν να αντιμετωπίσουν.
Και τώρα πρέπει να μπείτε στη σπηλιά του τέρατος. Στη σπηλιά του τέρατος? Και πώς είναι αυτό το τέρας? Δεν έχω ιδέα. Δεν έχει βγει κανείς ζωντανός από εκεί. Χάρηκα που σας γνώρισα. Πάμε, Οβέλιξ. Ναι, γιατί όχι. Το μέρος φαίνεται ενδιαφέρον. Πόσα εισιτήρια? 2. Πρόσεχε, σκύψε! Αστερίξ. Ναι, ξέρω, θα βρέξει γιατί τα πουλιά πετάνε χαμηλά. Όχι ότι έχει σημασία, αλλά μέσα στη σπηλιά θα είμαστε στεγνοί. Δεκαπέντε όλα. Συγχωρείτε κύριε, εδώ θα βρούμε το τέρας. Όταν σου κάνω μια ερώτηση να απαντάς, Ο κόσμος δεν έχει καθόλου τρόπου στις μέρες μας. Τέρατα είναι. Αν νομίζουν ότι θα μας τρομάξουν, κάνουν λάθος. Όλοι ξέρουν ότι φοβόμαστε μόνο ένα πράγμα, να μην πέσει ο ουρανός στο κεφάλι μας και... πρόσεχε! Τι μπορεί να ήταν αυτό? Δεν έχω ιδέα, αλλά αρχίζω να βαριέμαι. Είμαστε σε αυτή τη σπηλιά πολλή ώρα. Τώρα που το είπα, τι ώρα είναι? Είναι σχεδόν 12 το μεσημέρι. Μη μου πεις ότι πεινάσες πάλι. Γιατί να μην πεινάσω? Πάντα πεινάω στις 12 το μεσημέρι. Θα μπορούσα να φάω οτιδήποτε, άκουσες? Ναι, κύριε, οτιδήποτε. Πάψε! Το τέρας. Συγχωρήστε μου την περιέργεια, αλλά πείτε μου, το τέρας πώς ήταν στα αλήθεια? Πολύ νόστιμο. Σερβιτόρε, θα ήθελα να πιω κάτι. Να πιείτε, κύριε, βεβαίως, βεβαίως. Περίεργη τύπημα το τούτατη. Όλοι αυτοί πέρασαν από το σπίτι της τρελής. Από το σπίτι της τρελής, είπες? Ναι. Πρέπει να περάσετε κι εσείς από εκεί. Είναι η επόμενη δοκιμασία. Και τι πρέπει να κάνουμε στο σπίτι της τρελής? Τίποτα το σπουδαίο. Πρέπει να πάρετε ένα πιστοποιητικό που θα σας επιτρέψει να περάσετε στην επόμενη δοκιμασία. Μάλιστα. Είναι μια απλή τυπική διαδικασία. Πολύ σωστά. Μια διαδικασία. Μια απλή διαδικασία. Πρέπει να ζητήσετε το πιστοποιητικό Α38. Πάμε, Οβελίξ.
Να βγάλουμε ένα πιστοποιητικό Α38. Θέλετε να πιείτε ένα ποτό? Όχι, ήρθατε σε λάθος μέρος. Το μπαρ είναι παρακάτω κάπου 2 τετράγωνα. Τι? Όχι, όχι, δεν θέλουμε να πιούμε ποτό. Θέλουμε ένα πιστοποιητικό Α38. Είπα, το μπαρ θα το βρείτε 2 τετράγωνα παρακάτω. Θα το βρείτε εύκολα. Δεν θέλουμε να πάμε σε μπαρ. Θέλουμε ένα πιστοποιητικό Α38. Θέλουμε ένα πιστοποιητικό Α38. Καλά, δεν υπάρχει λόγος να φωνάσεις. Τι τρόπος. Πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι, νεαρέ μου? Πήγαινε στη θηρίδα 1. Αριστερός διάδρομος, τελευταία πάρτα δεξιά. Κατάλαβες? Τελευταία πόρτα δεξιά. Τελευταία πόρτα δεξιά. Δεν υπάρχει πόρτα στα δεξιά. Μάλλον θα έκανε λάθος. Ας πάμε στην αριστερή. Ποιος σας έδωσε την άδεια να μπείτε στο γραφείο μου? Ψάχνουμε τη θηρίδα 1. Συμβουλευτείτε τον πίνακα στον έκτο όροφο και κλείστε την πόρτα. Ενοχλητική. Πού είχαμε μείνει, Δεσποινής? Αυτά τα σκαλιά είναι πολύ κουραστικά. Συνέχισε. Εδώ είναι? Όχι, εδώ είναι ο 4ος όροφος. Θέλουμε τον 6ο. Αχ, να ο πίνακας. Ναι, δεν βγάζω τίποτα. Εδώ είναι η θηρίδα 1. Βρίσκεται στο ισόγειο, πρώτος διάδρομος δεξιά. Τι θέλετε εσείς? Ένα πιστοποιητικό Α38. Είστε σε λάθος θηρίδα, να πάτε στη θηρίδα 2. Εδώ δίπλα είναι. Όχι, αυτή είναι η θηρίδα 8. Δεν θυμάμαι που πήγαν τη 2. Ρωτήστε τις πληροφορίες. Πού είναι η θηρίδα 2? Σας είπα ήδη, το μπαρ είναι 2 τετράγωνα παρακάτω. Μα δεν θέλουμε το μπαρ! Θέλουμε... Κύριοι, ηρεμήστε. Δουλεύουμε εδώ πέρα. Τι πρόβλημα υπάρχει, μου λέτε? Δεν έχω ιδέα, κύριε προϊστάμενε. Συνέχεια νοησίες ρωτάνε. Θέλουμε τη θηρίδα 2. Τη θηρίδα 2. Να δεις που την έβαλαν αυτήν. Την τελευταία φορά που την είδα ήταν κάπου στον 3ο όροφο. Διάδρομο Β, πόρτα 6, κύριε προϊστάμενε. Ορίστε λοιπόν, κύριοι. Δεν χρειαζόταν να βάλετε και τις φωνές. Φαίνεται πως τώρα κάτι κάναμε. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Που λες, αγόρασε υφάσματα από έναν φοίνικα έμπορο για να διακοσμήσει το σαλόνι της. Και έβαλε χάντρες στις κουρτίνες. Έλα, τώρα την ξέρεις, της αρέσει να επιδεικνύεται. Και δεν μπορεί να συντηρήσει ούτε ένα σκλάβο. Δεσποινής. Πούλησε την υπηρέτριά της λέγοντας ότι θέλει να κάνει μόνη της τις δουλειές. Όμως εγώ ξέρω την οικονομική κατάσταση του άντρα της. Με συγχωρείτε. Δεν βλέπεις ότι έχω δουλειά. Πού είχα μείνει? Στην οικονομική τους κατάσταση. Α, ναι! Ο καημένος ο Γκλάντιος θα μπορούσε να κάνει καλή δουλειά χτίζοντας σπίτια. Το τελευταίο που έφτιαξε... Συγγνώμη, Δεσποινής! Μα το Δία, μα τι αγυρίς που είναι όλοι, τι θέλεις? Πιστοποιητικό Α38. Συμπληρώσετε την μπλε αίτηση. Την μπλε αίτηση, όχι. Τότε πώς περιμένετε να πάρετε πιστοποιητικό? Και πού θα βρω την μπλε αίτηση? Θηρίδα 1. Από εκεί έρχομαι. Έτσι που λες, χρυσή μου, με τον πρώτο άνεμο το σπίτι κατέρευσε. Κατέρευσε? Α, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Τι να το κάνεις, αυτά έχει εξοχή. Πήγε να φάει. Θηρίδα 35. Πληροφορίες. Εσύ και τον μπαρ σου με εκνευρίζετε. Συμπληρώστε αυτή την αίτηση και μετά θα πάρετε τη ροζ αίτηση. Αυτή που χρειάζεστε για να πάρετε το πιστοποιητικό 38. Θηρίδα 12, δεύτερος όροφος Καλαβίτα, διάδρομος Γ. Πάρτε μια κίτρινη
κίτρινη αίτηση, θηρίδα 7, πέμπτος όροφος, σκάλα 10, διάδρομος 5. Πάρτε την πράσινη αίτηση, θηρίδα 14, πρώτος όροφος, σκάλα 8, διάδρομος 7. Πάρτε τη θαλασσή αίτηση, θηρίδα 56, εκτός όροφος, σκάλα 9, διάδρομος 10. Όχι εδώ στην άλλη θηρίδα. Όχι εδώ, στην άλλη θηρίδα. Την κόκκινη. Απουσιάζει, λυπάμαι. Διάδρομος 12. Κλείσαμε. Στην άλλη θηρίδα. Σε παρακαλώ. Σταματήστε! Ηρέμησε, Οβελίξ, ηρέμησε. Έλα, ηρέμησε. Δεν θα βγούμε ποτέ από εδώ μέσα, Άστεριξ. Το μαγικό φίλτρο δεν μπορεί να μας βοηθήσει εδώ. Θα τρελαθούμε και θα γίνουμε σκλάβοι του Ιουλίου 4. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Πράγματι το μαγικό φίλτρο δεν θα μας βοηθήσει. Αλλά ξέρω εγώ, θα τους πολεμήσουμε με τα ίδια τους τα όπλα. Κοίτα αυτό. Εδώ θα πάρω ένα πιστοποιητικό Α39. Το πιστοποιητικό Α38, όχι, γι' αυτό το πιστοποιητικό. Όχι. Θέλω ένα πιστοποιητικό Α39, όπως αναφέρεται, στη νέα εγκύκλιο Β65. Στη νέα εγκύκλιο Β65. Περιμένετε. Ξέρεις για τη νέα εγκύκλιο Β65? Εγκύκλιο Β65? Για το πιστοποιητικό Α39? Δεν ξέρω. Θα το βρούμε μάλλον στο γραφείο του Διευθυντή των μη ταξινομημένων φακέλων. Είναι στον 5ο όροφο, σκάλα 5, διάδρομος 6. Όχι, το γραφείο του μεταφέρθηκε στο 2ο όροφο, σκάλα 8, διάδρομος 13. Πάμε? Ναι, πάμε. Εγκύκλιος Β65. Για το πιστοποιητικό Α39. Όχι. Το κέντρο πληροφόρησης νέων εγκύκλιων μάλλον θα ξέχασε να μας ενημερώσει. Είναι στο ισόγειο, σκάλα 2, διάδρομος 17. Τι πράγμα, ναι, εγκύκλιος και δεν έχω ενημερωθεί. Πάω να δω το διευθυντή ενημέρωσης νέων εγκύκλιων. Πού είναι? Πάω να ρωτήσω τις πληροφορίες, δεν θα αργήσω, καλή μου. Ποια εγκύκλιος Β65? Πιστοποιητικό Ηρεμήστε, ηρεμήστε, ησυχία. Παρακαλώ, κύριε. Είμαι πολύ απασχολημένος. Τι θέλετε? Ένα πιστοποιητικό Α38. Εντάξει. Φύγετε τώρα, παρακαλώ. Εδώ ο κόσμος προσπαθεί να δουλέψει. Ave Καίσαρ! Οι μελοθάνατοι σε χαιρετούν! Ναι, Καίσαρα. Πέρασαν όλες τις δοκιμασίες. Ακόμα και την τελευταία. Ακόμα και ο ίδιος ο Ηρακλής τα αποτύχανε. Πρέπει να παραδεχτώ ότι είναι αξιοθαύμαστη. Δεν έφτασαν όμως στη Ρώμη. Μην ανησυχείς, Ματογκρόνο. Δεν πρόκειται να αφήσω ένα μικρό γαλατικό χωριό να γίνει η πρωτεύουσα του ρωμαϊκού κόσμου.
Ας συνεχίσουμε την πρόβα τώρα. Φοβάμαι, Καίσαρα, ότι η πρόβα μόλις τελείωσε. Για να δούμε τι έχει σειρά μετά. Α, ναι. Πρέπει να περάσετε αυτό το φαράγγι περπατώντας πάνω στο αόρατο σκηνή εκεί που δεν φαίνεται. Να περπατήσουμε στο αόρατο σκηνή. Γιατί να μην το περάσουμε από κάτω? Βλέπω ένα ποταμάκι και το νερό είναι ήρεμο. Ναι, όμως ξέρετε το ποτάμι είναι γεμάτο κροκόδιλους. Είναι ιεροί κροκόδιλοι. Τους έκανε δώρο στον Καίσαρο η βασίλισσα της Αιγύπτου, η Κλεοπάτρα. Είναι πολύ άγρια πλάσματα και πολύ πονηρά. Να, δεν μ' αρέσουν οι κροκόδιλοι. Τους δοκίμασα μια φορά. Είναι χοντρόπετσι. Πάμε, Αστερίξ. Εντάξει, μάλλον δεν θα το αποφύγουμε. Θα έρθει. Ξεκίνα εσύ κι εγώ ακολουθώ. Πάμε λοιπόν. Η επόμενη δοκιμασία είναι να ανεβείτε σε αυτό το βουνό. Στην κορυφή πρέπει να βρείτε τον γέροντα του βουνού. Τουλάχιστον είναι διαφορετικά από το φαράγγι. Και τι θα κάνουμε μόλις βρούμε τον γέροντα του βουνού? Ο γέροντας του βουνού θα σας ρωτήσει ένα δύσκολο γρίφο. Πρέπει να απαντήσετε σωστά. Αν κάνετε λάθος, τα αποτελέσματα θα είναι μοιραία. Αν σας ενδιαφέρει βέβαια αυτό. Γιατί δεν κατεβαίνει ο γέροντας κάτω να μας ρωτήσει το γρίφο? Έλα τώρα, μην είσαι τεμπέλης. Θα έχει υπέροχη θέα από εκεί πάνω. Δεν έχει άλλο βουνό. Θα είμαστε στην κορυφή του. Ο γέροντας δεν θα πρέπει να είναι μακριά.
Εσείς ο γέροντας του βουνού. Ναι, εγώ είμαι ο γέροντας του βουνού. Μήπως ήρθατε να απαντήσετε στο γρίφο? Χαίρομαι που δεν σκαρφαλώσαμε σε λάθος βουνό. Εμπρός, ρώτησε το γρίφο σου, γέροντα του βουνού. Κάνει πολύ κρύο εδώ πάνω, μα το ντουτατή. Μια στιγμή. Ξέρετε, ανόητοι θνητοί, τι θα πάθετε αν δώσετε λάθος απάντηση? Θα σας ρίξω αμέσως στα βάθη της κολάσεως. Μετά από τέτοιο σκαρφάλωμα? Αποκλείεται. Έχω δουλειές να κάνω, κύριε. Ρίχ το γρίφο τώρα. Ας είναι, λοιπόν. Ακολουθήστε με. Αχ, μεσούλα μου. Του χρόνου να πας στη θάλασσα. Θα σου κάνει καλό. Ακούστε με τώρα, θνητοί. Ένας από εσάς με δεμένα μάτια πρέπει να μου πει. Μπορείτε ακόμα να κάνετε πίσω. Έλα, κάνε την ερώτηση. Ένας από εσάς πρέπει να μου πει ποια από αυτές τις στίβες των ρούχων έχουν πληθεί με το Όλυμπος, το απορριπαντικό των θεών. Αυτή εδώ. Ρούχα απαλά και μεταξένια. Ναι! Απάντησε σωστά! Σίγουρα αυτά είναι πιο απαλά, πιο μαλακά, πιο λευκά. Οι θεοί πλένουν με το Όλυμπος, τα κάνει πιο λευκά και μαλακώνει τα χέρια. Ω θεοί! Το ακούσατε αυτό! Αυτός ο θνητός έδωσε τη σωστή απάντηση. Ω θεοί! Ακούσατε την απάντησή του! Την ακούσατε! Ναι, εντάξει, σ' ακούσαμε. Αυτοί οι γαλάτες είναι πολύ καλοί. Μα ας το παραδεχτούμε. Το Όλυμπος πράγματι κάνει τα ρούχα πιο λευκά και κάνει τα χέρια μαλακά, πολύ μαλακά. Εντάξει, καταλάβαμε. Αχ, εσείς οι στρατιωτικοί. Ησυχία, πια! Λοιπόν, Θεία, αυτοί οι γαλάτες που τα πάνε τόσο καλά δεν πρέπει να πάρουν μία θέση εδώ πάνω? Δεν έχουμε και πολύ χώρο εδώ. Ησυχία! Δεν είμαστε σε pub να αφήνουμε τον καθένα να μπαίνει. Και να πω την αλήθεια, τους βαρέθηκα πια. Τους βαρέθηκα! Η Ρώμη είναι εκεί πέρα, πολύ κοντά. Πριν όμως σας επιτρέψουν να μπείτε, πρέπει να περάσετε τη νύχτα σε αυτή την κοιλάδα. Να περάσουμε τη νύχτα σε αυτή την κοιλάδα? Καλή ιδέα. Νιώθω λιγάκι κουρασμένος μετά τις τόσες δοκιμασίες. Χρειάζομαι ύπνο. Ναι, πρέπει όμως να σας πω ότι όποιος τόλμησε να περάσει τη νύχτα στην κοιλάδα πριν από εσάς, πέθανε από το φόβο του. Λένε ότι η κοιλάδα είναι στοιχειωμένη. Καληνύχτα λοιπόν, αν μπορεί να είναι καλή. Τι λες να συμβαίνει σε αυτή την κοιλάδα? Δεν ξέρω και ούτε με νοιάζει. Πρέπει να είμαστε ξεκούραστοι αύριο που θα μπούμε στη Ρώμη για την τελευταία δοκιμασία. Πάμε για ύπνο τώρα. Μην πάμε παρακάτω. Καλά είναι εδώ. Είσαι σίγουρος? Καληνύχτα, Όβαλιξ. Καληνύχτα, Αστέριξ. Εμπρός, άντρες! Ωραία, Ρωμαίοι! Και είναι όλοι δικοί μου. Εμπρός, μάρς! Μην κάνετε τόσο θόρυβο. Δεν θέλουμε να ξυπνήσει ο Αστέριξ.
Φτιάξτε τρίγωνο! Κούβα! Καρό! Μπαστούν! Σπαθί! Πάμε! Μην κάνεις τον κόπο, φτωχεύθνητε. Είμαστε φαντάσματα. Ναι, είμαστε φαντάσματα. Στοιχιώνουμε το καταραμένο πεδίο μάχης που κάποτε μας έσφαξαν εξαιτίας της απληστίας και της τρέλας των ανθρώπων. Κάθε τέτοια ώρα βγαίνουμε και εκδικούμαστε, κάνοντας όλους όσους τολμούν να περάσουν τη νύχτα τους εδώ να πεθάνουν από φόβο. Hey! Τι γίνεται εδώ! Τι βασαρία είναι αυτή! Σε παρακαλώ, μη θυμώνεις, Αστερίξ. Προσπαθούν μόνο να διασκεδάσουν γιατί τους έσφαξαν κάτι μάγισσες και τρελοί και... Όχι, δεν κατάλαβες καλά τι είπα. Θα σου εξηγήσω, άκουσε. Εμείς βασικά είμαστε φαντάσματα. Δεν με νοιάζει καθόλου τι είσαστε, ξέρεις τι ώρα είναι! Ναι, όχι, άκουσε με, σε παρακαλώ. Όχι, εσύ άκουσέ με! Τρέξαμε σε αγώνα, ρίξαμε το ακόντιο, παλέψαμε σκληρά, αντιμετωπίσαμε ιερείς και μάγους, μεγάλα γεύματα και τέρατα, δημόσιους υπάλληλους, κροκόδιλους και γέροντες και χρειαζόμαστε ένα καλό ύπνο. Μπορείτε να διασκεδάσετε όπως θέλετε, φτάνει να μας ενοχλείτε. Σε παρακαλώ, Αστερίξ, συγχώρεσέ το. Μα ακούστε, είμαστε φαντάσματα που... Ησυχία! Σας περιμένουν. Μα πού είμαστε? Στη Ρώμη, έξω από το παλάτι του Ιούλιου Καίσαρα. Ο Καίσαρας σας περιμένει. Ή κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ πέρα. Οι Ρωμαίοι έμαθαν να χτίζουν πολύ γρήγορα. Και τι μας νοιάζει? Έλα, στρατιώτη, πήγαινε μας στον Ιούλιο. Ώστε τελικά φτάσατε στη Ρώμη. Να, φτάσαμε, Ιούλια Καίσαρα. Ο Γάιος Μικρούλιος μου μίλησε για το ταξίδι σας. Ναι, Καίσαρα. Περάσανε από όλες τις δοκιμασίες. Ξεπεράσανε όλα τα προβλήματα και πετύχανε σε όλα. Δεν μπορώ να τα αρνηθώ, γαλάτες. Οι θεοί σας βοήθησαν από την αρχή. Εδώ όμως τελειώνει η τύχη σας, αφού μου είναι αδιανόητο να γίνετε αρχηγοί της Ρώμης. Η τελευταία σας δοκιμασία θα είναι η αρένα, όπου εκεί θα εξαφανιστείτε με όλους τους άλλους γαλάτες του χωριού σας. Εδώ είμαστε, αδέρφια. Ώστε αυτή είναι η Ρώμη. Πάντως απογοητεύτηκα. Νομίζω πως έφτασε η στιγμή να πω ένα τραγουδάκι. Geriatrix! Αβε Καίσαρα! Ήρθαν οι γαλάτες! Τα παιδιά είναι εδώ! Να τι ήρθαν! Κοίτα! Ήρθαν όλοι! Είναι φίξ! Γαλάτας! Ησυχία! Ξέρετε που βρισκόσασταν! Ησυχία! Ησυχία! Θα βγείτε όλοι στην αρένα για να διασκεδάσετε το λαό μου και όταν σας φάνε τα λιοντάρια, τίποτα δεν θα σκιάζει πια το θρίαμβό μου! Φρουρί!
Ναι, πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι πάρα πολύ νόημα. Το βούτο που έφαγα δεν έχει μια φυσική υγρασία. Ψυχή, εδώ πέρα τίποτα από όλα αυτά. Θα είναι παραπάνω βέβαια. Για να δούμε τώρα ποιο κλειδί είναι απ' όλα. Αυτό είναι για τους μονομάχους. Αυτό εδώ είναι για τα δίχτυα. Αυτό είναι της χοντρής της Φλάβιας. Τι να κάνει άραγε εδώ πέρα. Αυτό είναι για τα λιοντάρια. Άσε με εμένα. Θα χαρώ πολύ να βοηθήσω. Ναι, βέβαια. Συμφωνώ μαζί σου, Χρυσή μου. Συμφωνώ πάρα πολύ. Τρώγαμε πάρα πολύ ωραία εκεί πέρα. Μα εδώ πέρα είναι όλα χάλια. Αλλιώς θα περίμενα, σου λέω. Και πανάκριβα, βέβαια. Έφτασε ο Κέσσαρας. Κοίταξε κόσμος. Μπείτε όλοι στη σειρά. Έτοιμο. Το μαγικό φίλτρο εννοεί. Όμως εγώ δεν κάνει. Ο κάτοχος της άμαξας που έχει παρκάρει μπροστά από τα λούτρα παρακαλείται να την απομακρύνει από εκεί γιατί εμποδίζει. Ελπίζω να είναι όλα έτοιμα. Ναι, Κέσσαρα. Για αρχή, αυτοί οι ενοχλητικοί γαλάτες θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τους πιο τρομερούς μονομάχους και μετά αν επιζήσουν, ναι, θα ελευθερώσουμε τα άγρια θηρία. Έχουμε λιοντάρια, τίγρης, πάνθυρες, αγριογούρουνα, ακόμα και ελέφαντες. Είναι υπέροχο πρόγραμμα, το κοινό θα ενθουσιαστεί. Εντάξει, φέρτε τώρα τους μονομάχους. Αβε Κέσσαρα! Μάλλον πρέπει να ετοιμαστούμε. Έρχεται η σειρά μας. Ωραία. Θα μπω εγώ πρώτος και εσείς ακολουθήστε με. Με τη σειρά, παρακαλώ. Υπάρχει κόσμος εκεί έξω και μας βλέπει. Γι' αυτό θέλω κοσμιότητα. Γιατί να πας εσύ πρώτος? Είμαι ο αρχηγός σας. Γι' αυτό θα πάω πρώτος. Μα εμείς κάναμε όλη τη δουλειά. Έτσι δεν είναι, Αστέριξ? Και λοιπόν, είναι η σειρά μας να διασκεδάσουμε. Μερικοί άνθρωποι είναι τυχεροί. Θα μ' αφήσεις να περάσω ή όχι? Στρίβε, χαζέ. Ποιο μη είπες, χαζό? Κάτω όλοι πίσω. Τι βλέπεις τη γροθιά μου? Τι βλέπεις? Εσύ βλέπεις το πόδι μου, το βλέπεις? Εμείς τα κάναμε όλα και τώρα έρχεσαι εσύ ο χαζός. Εσύ είσαι χαζός, χοντρέ. Αστέριξ, με είπε χοντρό. Φέρε τους γαλάτες τώρα. Αφήστε τους εμένα, αφήστε τους εμένα. Αφήστε τους είπα. Τι μας λες και γιατί? Θα σου τις βουρίξω, Για δοκίμασε. Πάψε. Πρόσληπο, δοκίμασε. Για δοκίμασε. Φύγε από εδώ. Αφήστε μου και εμένα. Αφήστε μου και εμένα έναν. Γεια σου. Γεια. Κέρδισα. Τι κέρδισες? Αυτό. Εδώ, πάσα! Δώσε πάσα, δώσε πάσα.
Ωραία! Κοίταξε, τραυματίστηκα! Ωραία, σου άξιζε! Α, ναι, πάρ' αυτή! Φέρ' τον εδώ! Φέρτε τον εδώ! Ποιος μου πέταξε την πίτα? Ποιος την πέταξε? Εμπρός, πείτε μου ποιος ήταν! Άτιμα, παιδιά! Τα άγρια θηρία! Φέρτε τα άγρια θηρία! Κατέστρεψαν το άθλημα, κάνουν τα παιδιά να γελάνε. Δεν έχω θέση πια εδώ. Σταματήστε! Σταματήστε, είπα! Γαλάτες! Περάσατε και τις 12 δοκιμασίες που σας έβαλα με επιτυχία, χωρίς να αποτύχετε ούτε σε μία! Πρέπει να είσαστε πράγματι θεοί! Και δεν μπορώ να τα βάλω με τους θεούς. Μας νικήσατε δίκαια. Αφήνω τη μοίρα μιας ολόκληρης Ρώμης στα χέρια σας. Γεμάτοι μεγαλοψυχία, οι γαλάτες επέτρεψαν στον Καίσαρα να αποσυρθεί σε μια εξοχική βίλα και να ζήσει εκεί ήρεμα και γαλήνια, μακριά από τις ευθύνες της εξουσίας. Ιούλιε, έτοιμο το βραδινό σου. Είσαι πραγματικά μια υπέροχη μαγείρισα, Κλεοπάτρα καλή μου. Όσο για το φίλο μας, το Γάιους Μικρούλιους, τον άφησα να διαλέξει τη δική του αμοιβή για την καλή και πιστή του υπηρεσία. Είναι υπέροχα! Πίσω στη Γαλατεία, στο μικρό χωριουδάκι που τώρα ήταν το κέντρο του κόσμου, οι φίλοι μας συναντήθηκαν ξανά και γιόρτασαν την επιστροφή τους με ένα γεύμα κάτω από τα αστέρια. Αλήθεια γίναμε αφέντες της Ρώμης, Αστερίξ. Αβελίξ, σε μια ταινία κινουμένων σχεδίων. Όλα γίνονται. Όλα είπες.